Γεια σας κορίτσια και χρόνια μας πολλά! Σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να το αφήσουμε έτσι. Η Wet n Wild μας παρουσιάζει και δίνει δώρο σε 2 τυχερές από εσάς τη νέα της συλλεκτική σειρά πινέλων με τα οποία θα δημιουργήσουμε αυτό το μακιγιάζ, το οποίο μπορείτε να φορέσετε από το πρωί έως το βράδυ. Ενώ όσοι μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο θα μάθετε πώς μπορείτε να μπείτε στην κλήρωση για να τα κερδίσετε. Η σειρά Pro Line της Wet n Wild φέτος μας προμηθεύει με 2 σειρές συλλεκτικών πινέλων. Το Flawless Face Brush Set, το οποίο περιλαμβάνει ένα πινέλο ρούζ, ένα flat πινέλο για contouring και ένα μεγάλο πινέλο πούδρας, και το Eye Perfection Brush Set, το οποίο περιλαμβάνει 3 πινέλα ματιών για τοποθέτηση και blending σκιών, συν ένα πινέλο πούδρας highlight και την περιοχή κάτω από τα μάτια. Η σειρά Pro Line έχει δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα σε κάθε λεπτομέρεια. Είναι cruelty free, vegan, προσφέρει εργονομική σχεδίαση για απόλυτο έλεγχο κατά τη χρήση, ενώ οι πάρα πολύ μαλακές συνθετικές τρίχες τους έχουν σχεδιαστεί με τρόπο που μιμείται άψογα το άγγιγμα των φυσικών τριχών. Ξεκινάμε με το Photo Focus Primer, το οποίο απλώνουμε με καθαρά χέρια για να προετοιμάσουμε κατάλληλα το πρόσωπο για τη δημιουργία της βάσης. Συνεχίζω με τα μάτια και το Photo Focus Concealer στην απόχρωση E834 και το απλώνω με το πινέλο P65, ενώ σε όλο το πρόσωπο απλώνω το Photo Focus Foundation στην απόχρωση E362C. Τη βάση μου σταθεροποιώ με την Photo Focus Pressed Powder στην απόχρωση E821E και το πινέλο P70. Το contouring θα το δημιουργήσουμε με το Mega Glow στην απόχρωση E7491 και το πινέλο P50, κάνοντας blending με το πινέλο της πούδρας. Για ρούζ θα χρησιμοποιήσουμε το Color Icon στην απόχρωση E740 με το πινέλο P60. Με το Mega Glow και το P70 τονίζουμε το contouring, φωτίζοντας την περιοχή κάτω από την οποία το τοποθετήσαμε. Με το P65 και το Mega Glow Powder της απόχρωσης E319B περνάμε στο highlighting, το οποίο μαλακώνουμε με το πινέλο της πούδρας. Με το Retractable μολύβι στην απόχρωση Ash Brown σχηματίζουμε τα φρύδια μας. Ώρα για τα μάτια και παίρνουμε την παλέτα Nude Awakening. Με το πινέλο P20 και την 10η απόχρωση τονίζουμε την κόγχη, την οποία θα σβήσουμε απαλά με την πρώτη απόχρωση. Στο κινητό βλέφαρο τοποθετώ την 5η απόχρωση με το πινέλο P15. Συνεχίζουμε με την 4η στην εσωτερική γωνία και με το πινέλο P10 απλώνουμε απαλά την 7η στην κόγχη και το κάτω βλέφαρο. Δίνω ένταση στο βλέμμα μου σβήνοντας την κόγχη και την εξωτερική γωνία με την 8η και το πινέλο P15. Πάμε για το Graphic Marker Eyeliner στην απόχρωση Jet Liner Black. Ολοκληρώνω τα μάτια με το Mega Length Mascara. Το μακιγιάζ μας τελειώνει με χείλη και τα Mega Last Liquid Catsuit στις αποχρώσεις 924 και 943 θα δώσουν το ιδανικό αποτέλεσμα. Και πάμε στον σημερινό μας διαγωνισμό. Τα Aromania σε συνεργασία με την Wet n Wild και τη Kouras Cosmetics σας κάνουν δώρο τα σετ των πινέλων που μόλις χρησιμοποιήσαμε και μπορείτε να τα κερδίσετε σε 3 απλά βήματα. Πρώτον, θα πρέπει να έχετε πατήσει το κουμπάκι που λέει εγγραφή, το οποίο είναι εντελώς δωρεάν. Δεύτερον, να αφήσετε ένα like σε αυτό εδώ το βίντεο. Και τρίτον, να μας γράψετε στα σχόλια ποιο από τα 2 σετ θέλετε να κερδίσετε. 2 σετ, 2 YouTube νικητές. Αν θέλεις να αυξήσεις τις πιθανότητες να κερδίσεις, μπορείς να δηλώσεις συμμετοχή στον αντίστοιχο διαγωνισμό μας που τρέχει ήδη στο Instagram. Θα βρεις αναλυτικά οτιδήποτε χρειαστείς κάτω από το βίντεο στο κουτί με τις πληροφορίες.
Πολλά φιλιά!